σε ποια κυρία που είναι και λίγο, όχι λίγο, πολύ φίλη σου. Είναι η Νατάσα Καλογρίδη. Θα με καταλάβει. Όχι, γιατί θα κάνει σήμερα ένα καινούριο ρόλο, τον Ισπανό Χουάν Ραμόν Σόζα. Ναι, ο οποίος είναι θερμός εραστής και διάσημος σκηνοθέτης στη χώρα του. Θα πεις ότι είσαι εγωιτευμένος μαζί της και θέλεις να πρωταγωνιστείς σε μια διαφήμιση αλαντικών με το όνομα Χαμόν ντε Σεβίλια, που θα προβληθεί φυσικά στην Ελλάδα. Αυτό που πρέπει να πεις 5 φορές είναι η φράση που εκείνη θα πει στο διαφημιστικό. Τώρα και στην Ελλάδα, χαμόν, χαμόν, το κολλασμένο μπούτι των Ισπανών. Κολλασμένο μπούτι. Των Ισπανών. Θα σε βρίσει. Θα σε βρίσει. Θα τα καταφέρεις. Έλα καλά, μην έχεις τρακ. Χαμόν, χαμόν. Χαμόν, χαμόν, το χαμόν. Όπα. Αχ. Ναι. Όλα. Ναι. Όλα, όλα. Ναι. Παρακαλώ, μισό λεπτό γιατί δεν ακούω. Μισό λεπτό. Αλλού. Ναι. Συγγνώμη, ναι. Σινιωρίτα Καλογρίδη. Παρακαλώ. Σινιωρίτα Καλογrίδη. Ναι, ίδια. Me llamo Juan Ramón Sosa. Αlájamele. Sí, sí. Yo soy español, de Sevilla. Α, όλα. Και μένω εδώ Ελλάδα τελευταία. Χαμόν. Δεν ακούω, δεν ακούω πολύ καθαρά. Κάνω εισαγωγή χαμόν. Yo soy... Sí, sí, sí. Χαμόν. Señora Καλογρίδη. Sí. Σας βλέπω τηλεόραση και έχω πεθάνει. Yo soy muerte. Yo soy... Es una mujer mucha calor, una muchachina. Sí. Ay, μήπως είσαι φίλος της μουτσάσου. Γιατί γελάτε, σενιόριτα? Γιατί γελάτε? Σενιόριτα, θέλετε να κάνετε μια ρεκλάμα? Θα σας καταφώτη. Έβλεπες εκπομπή, Αχ, Παναγιά μου. Αγαπούλα μου, Νατασούλα μου. Την έπιασαν τα χέρια.